Φάρμακα για την επόμενη μέρα. Φάρμακα για την επόμενη νύχτα. Φάρμακα για τον επόμενο χρόνο. Φάρμακα για να ζήσεις. Φάρμακα για να μην ζήσεις. Φάρμακα για τα πάντα σου λέω. Φάρμακα για τα φάρμακα. Μεγάλα φάρμακα για να γλυκένουν τη μικρή ζωή μας. Η ζωή μας γλυκένει όταν κάνουμε λάθη. Αρκεί να έχουμε τα κότσια να τα παραδεχόμαστε. Πόσα λάθη επιλαθών έγιναν η αφορμή για κάτι καλύτερο. Πόσα από αυτά τα κατά λάθος, έγιναν όμορφες σχέσεις. Έμειναν ακινήτοι για ώρα. Κοιταχτήκανε στα μάτια. Αγκαλιαστήκανε. Συμφωνήσανε και οι δύο πως θα συναντιούνται σε πολυκατοικίε και θα χτυπάνε τα κουδούνια μέχρι να κουραστούν, μέχρι να πονέσουν τα χείλη τους από τα φιλιά, μέχρι να εμφανιστεί κάποιος και να τους πει «Δώσατε χρώμα στη μέρα μου, έστω και αν η οθόνη είναι πάντα ασπρόμαυρη». Μείνανε εκεί πιασμένοι χερά και χεράκι χεράκι, αφιδατωμένοι, νηστικοί και κουρασμένοι, ενώ κάποιοι άλλοι παραδίπλα τους τρώγαν με χρυσά κουτάλια. Ξάπλωσαν αγκαλιά στην κρυαγή. Για κάποιο λόγο και οι δύο ήταν χαρούμενοι. Είχαν όλα όσα ήθελα να έχουν. Κάπου εκεί ανάμεσα, άλλες φορές στις 7 το πρωί και άλλες φορές στις 11 το βράδυ, έρχεται η 25η ώρα μια κερδισμένη ώρα μέσα στις άλλε 24. Μια ώρα που δεν πρόκειται ποτέ να φανεί σε αυτή την κολοεφεύρεση που λέγεται ρολόι. Όμως, καμιά ζωή δεν μπορεί να είναι καλύτερη από αυτή που υπάρχει τώρα. Πόσο θα ήθελα να πάω μαζί σου σινεμά. Κι ας μην κράταγε το έργο μια μισή ώρα. Ας κράταγε μονάχα τέσσερα λεπτά. Όσο και αν προσπαθώ να μην μετρήσω, το κάνω κι εγώ και χειρότερα από ότι εσύ. Μετράω αντίστροφα. Μετράω τα δώδεκα φεγγάρια που έχει ο χρόνος και υπολογίζω στο μέτρημα αυτό και το γυρισμό σου. Άπειρο και σήμερα. Όπως και να έχει, ο έρωτας είναι ένα καράβι η αγάπη το νησί και ανάμεσά τους υπάρχει θάλασσα. Εγώ είμαι από τους τυχερούς. Τα δάχτυλά μου, έστω και για λίγο, βράχηκαν. Έτσι κι αλλιώς τώρα όλα περάσανε. Η μνήμη μας αλλοιώνεται όλο ένα και οι αισθήσει μας χάνονται. Κλείνω τη μία παλάμη μου, μήπως και μπορέσω να κρατήσω κάτι. Είμασταν τόσο φτωχοί από αισθήματα που τίποτα απολύτω δεν άλλαξε. Η κάθε μας δεν είχε μέσα τίποτα. Δεν είχε κανένα ίχνος από συναισθήματα. Δεν είχε ούτε καν την παραμικρή ευθύνη ενός ονείρου. Τίποτα δεν άλλαξε παρά μόνο το τοπίο που έγινε ακόμα πιο σιωπηλό.